Σε μια κίνηση ανθρωπιάς, μέλη του Παναθηναϊκού Κινήματος επισκέφθηκαν το Σύλλογο Γονέων Παιδιών με Νεοπλασματικές Ασθένειες και μοίρασαν δώρα και χαμόγελα. Ο Παναθηναϊκός αυτές τις άγιες ημέρες πρωτοστατήσει σε εκδηλώσεις φιλανθρωπικού χαρακτήρα, προσφέροντας εκτός από δώρα σε παιδιά πολλών ιδρυμάτων στιγμές ανακούφισης και χαράς με μπροστάρι το ποδοσφαιρικό τμήμα. Στο ίδιο μήκος κύματος με τους πράσινους αθλητές κινήθηκαν και οι εκπρόσωποι του Παναθηναϊκού Κινήματος που θέλησαν να δώσουν ζεστασιά, να μοιραστούν στιγμές ανθρωπιάς με τα παιδιά του Ιδρύματος Φλόγα που δίνουν μάχη ζωής, αλλά και ένα παράδειγμα σε όλους εμάς με τη δύναμη ψυχής που διαθέτουν για το πώς πρέπει να επανεκτιμήσουμε στην καθημερινότητά μας το ποια θέματα θεωρούμε σοβαρά. Να προσφέρουμε ελάχιστη χαρά όσο μπορούμε. Μέρες που είναι να ευχηθούμε υγεία σε αυτά τα παιδιά και κουράγιο και δύναμη να δώσει ο Θεός στους ανθρώπους που βρίσκονται εδώ και τα στηρίζουν και τα βοηθάνε. Τι μπλούζα του Παναθηναϊκού, πω τι ωραία μπλούζα που να έρθει. Στον Παναθηναϊκό επιδεικνύουν ιδιαίτερη ευαισθησία στα θέματα υγείας. Το ίδιο συνέβη και με το Παναθηναϊκό Κίνημα, το οποίο επισκέφτηκε το Σύλλογο Φλόγα προκειμένου να μοιράσει χαμόγελα και χαρά μαζί με δώρα στα παιδιά που πάσχουν από νεοπλασματικές ασθένειες. Ήταν πολύ συγκινητική, είναι υπέροχα παιδιά, είναι πανέξυπνα παιδιά και όποιος έρχεται σε αυτούς τους χώρους θεωρώ ότι αυτό που δίνει είναι ασήμαντο.